Καλησπέρα, είμαι ο Γιώργος. Είμαι τα τελευταία 5 χρόνια στην κατασκήνωση των Ελαιώνων. Βρισκόμαστε στα γραφεία της κατασκήνωσής μας για τη διεξαγωγή της δεύτερης φετινής μας κλήρωσης, όπου 2 υπερτυχεροί θα κερδίσουν από μία δωρεπιταγή για αγορές στα καταστήματα Jumbo. Μπορείτε να μπαίνετε στο site μας www.eleonescamp.gr και να δηλώνετε συμμετοχή. Σήμερα, Παρασκευή 21/12/2012, λίγο πριν έρθει η συντέλεια του κόσμου, είπαμε να προλάβουμε να κάνουμε την κλήρωσή μας. Μαζί μου έχω και την Κική. Να είμαστε λοιπόν πάλι εδώ. Γεια σας, είμαι η Κική. Εγώ είμαι 6 χρόνια στην κατασκήνωση. Θα βοηθήσω και εγώ μαζί με τον Γιώργο στην κλήρωση. Αλλά μαζί μας θα είναι και ο Θάνος, ο οποίος μας βοηθήσει και αυτός. Και είναι και πιο πολλά χρόνια στην κατασκήνωση. Είμαι ο Θάνος, είμαι 15 χρόνια στην κατασκήνωση και εγώ θα τραβήξω τους 2 τυχερούς λαχνούς για σήμερα. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Να ανακατέψουμε καλά. Και μόλις ο Θάνος τραβήξει τους 2 τυχερούς, εγώ θα ανακοινώσω τα ονόματα. Πάμε να τραβήξουμε τον πρώτο λαχνό. Για να δούμε ποιος είναι ο πρώτος υπερτυχερός. Το 6. Το νούμερο 6 λοιπόν. Το νούμερο 6 είναι η Τζεγαλή Σοφία από τη Θεσσαλονίκη. Μπράβο, Σοφία. Συγχαρητήρια, Σοφία. Για να δούμε και ποιος θα είναι ο δεύτερος υπερτυχερός. Το νούμερο 73. Και το νούμερο 73 είναι η Αριστούλα Μουρατίδου από την Κοζάνη. Μπράβο, Αριστούλα. Συγχαρητήρια, Αριστούλα. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Πάμε λοιπόν τώρα να πάρουμε και τηλέφωνο στους 2 υπερτυχερούς για να τους ενημερώσουμε. Είμαστε λοιπόν έτοιμοι να ενημερώσουμε τους 2 υπερτυχερούς της δεύτερης φετινής μας κλήρωσης. Για να τους καλέσουμε κιόλα. Η Γη θα πάρει τα τηλέφωνα. Για να δούμε, θα είναι σπίτι. Ναι. Γεια σας, η Σοφία. Γεια σας. Η Σοφία είναι εκεί. Βέβαια. Εσύ είσαι η Σοφία. Ναι. Από την κατασκήνωση Ελαιώνων τηλεφωνούμε. Ωραία. Να σου πω, έκανες εσύ, δήλωσες εσύ συμμετοχή για την κλήρωση αυτού του μήνα. Ναι. Ωραία, πήραμε να ενημερώσουμε ότι είσαι η πρώτη τυχερή. Αλήθεια. Κέρδισες! Μπράβο! Μπράβο! Κέρδισες μια δωρεπιταγή για αγορές από τα Jumbo. Μάλιστα. Και από ό,τι μάθαμε, έχεις και αγαπημένο φαγητό, έτσι. Ποιο είναι? Πέρα από το σπίτι. Α, έμαθα σαν σκοτόπουλο. Αλλάζει η επιλογή. Κοτόπουλο. Κοτόπουλο, ναι. Και το παστίτσιο όμως. Ωραία τότε. Λοιπόν, θα σε περιμένουμε. Στούλα από την Κοζάνη. Θα την βρούμε, για να δούμε. Χαίρετε. Από κατασκήνωση Ελαιώνων τηλεφωνώ, θα μπορούσα να μιλήσουμε στην Αριστούλα. Έχετε δηλώσει συμμετοχή για την κλήρωση του Δεκεμβρίου, νομίζω. Δεν ξέρω. Ναι, η κατασκήνωσή μας κάνει μηνιαίες κληρώσεις. Ναι. Και η Αριστούλα είναι μία από τις 2 τυχερές αυτού του μήνα. Ακριβώς. Κερδίζει μία δωρεπιταγή από τα Jumbo αξίας 50 ευρώ. Συγχαρητήρια. Γεια σας, είμαι η Σοφία Τζελαλή και κέρδισα την δωρεπιταγή τα Jumbo για την κλήρωση του Δεκεμβρίου. Καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα. Και ραντεβού το καλοκαίρι λοιπόν. Ναι, εννοείται. Ευχαριστούμε πολύ, Σοφία. Γεια σου. Λοιπόν, εγώ είμαι η αδελφή της Αριστούλας που κέρδισε την επιταγή και θα τώρα την πάρω γιατί έρχομαι στην Κοζάνη. Και ευχαριστούμε πολύ. Κι άλλα να πω. Καλή χρονιά λοιπόν. Καλή χρονιά λοιπόν, καλά να περάσετε όλοι και καλά Χριστούγεννα. Και καλή αντάμωση λοιπόν με την Αριστούλα το καλοκαίρι στην κατασκήνωση. Γεια σου, Γεωργία.